Ονομάζομαι Δήμο Γιώργος, είμαι ο διευθυντής του ξενοδοχείου Ελληνική Πάλας, το οποίο βρίσκεται στην Ιξία. Αποτελείται από 350 δωμάτια. Τα τελευταία χρόνια υπήρξε μεγάλο πρόβλημα με την αύξηση των τιμών του πετρελαίου. Κάναμε μια έρευνα αγοράς και καταλήξαμε στο να προμηθευτούμε μια αντλία θερμότητας για να μειώσουμε το κόστος του πετρελαίου. Μεταξύ των διαφόρων προμηθευτών ήρθαμε σε επαφή και με την Rhodos Air για μια αντλία θερμότητας Carrier. Ο υπεύθυνος της Rhodos Air μας έπεισε ότι αν βάζαμε την αντλία θερμότητας θα μπορούσαμε να κλείσουμε τελείως τα πετρέλαια. Και αν αυτό δεν θα συνέβαινε, θα μας επέστρεφε τα χρήματα πίσω ή δεν θα πληρώναμε ένα μέρος από αυτά. Μετά από αυτό πιστήκαμε και προχωρήσαμε στην προμήθεια του μηχανήματος. Το μηχάνημα αυτό τοποθετήθηκε στο μηχανοστάσιο. Υπήρξε βεβαίως και ένα κόστος εγκατάστασης από το συνεργείο το υδραυλικό και σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, αν θυμάμαι καλά, σε 10 μέρες, κατέστη δυνατόν να μπει στη λειτουργία. Και ό του θαύματος, δεν χρειάστηκε να ανοίξουμε πετρέλαια. Αυτό δεν μπορούσα να το πιστέψω. Τα πετρέλαια τα κλείσαμε τελείως. Δεν τα χρησιμοποιήσαμε καθόλου για όλη την περίοδο. Βεβαίως, δεν είχαμε καθόλου επιβάρυνση στο ρεύμα. Το εν λόγω μηχάνημα λειτουργεί με ρεύμα, αλλά παράγει και ψήξη συγχρόνως. Είχαμε βελτίωση στο σύστημα ψήξης του ξενοδοχείου. Χωρίς την παραμικρή επιβάρυνση σε ρεύμα, θα έλεγα ότι είχαμε και κάποια μικρή μείωση στην κατανάλωση του ρεύματος. Αυτό ήταν ένα γεγονός ανέλπιστο. Βοήθησε πάρα πολύ τα οικονομικά του ξενοδοχείου. Το πετρέλαιο το οποίο το 2010 είχαμε εξοδέψει ήταν 50 τόνοι και το 2011, που ήταν η πρώτη χρονιά που λειτουργήσε, δεν βάλαμε καθόλου πετρέλαιο στο ξενοδοχείο. Θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό μηχάνημα και μειώνει δραματικά το κόστος του πετρελαίου. Η συνεργασία του ξενοδοχείου με την Rhodos Air και την Carrier ήταν άριστη, αν και έχουμε συνεργασία ήδη και παλαιότερα και με άλλου είδους μηχανήματα, αλλά η τεχνική μας βοηθήσαν πάρα πολύ. Σε οτιδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίσαμε, λύθηκε άμεσα. Ο χρόνος απόσβεσης ήταν η σεζόν. Η αγορά του μηχανήματος είναι εγκατάσταση. Η απόσβεσή του έγινε με το πέρας της τουριστικής σεζόν τον Οκτώβριο. Η εγκυρότητα των προορισμών των δεσμάτων είναι σωστή. Φέτος, το 2012, είναι η πρώτη χρονιά που τα 80.000 ευρώ περίπου θα εργαζόμαστε για το πετρέλαιο, δεν χρειαστήκαμε και τα κερδίσαμε. Από την Rhodos Air, επειδή συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, έχουμε κατεστημένα συστήματα ψήξης, όπως ένα μέσο εστιατόριο, στις συνδυακές αίθουσες και κάποια μηχανήματα τα οποία παράγουν ψήξη για το δωμάτια του ξενοδοχείου.